The noise of Greece. Άνοιξε πέτρα. Μπράβο! Μπράβο! Μαέστρο, μπορώ να έχω λίγο Μισισίπι? Άνοιξε πέτρα να κλειστώ. Θα βγάλω μέσα! Ήλιος να μην με βλέπει. Αντί για νύφη πρέπει. Πρέπει στα μαύρα να τη δω. Μαέστρο, λίγο Μισισίπι, σε παρακαλώ πάλι. Νύχτα κατέβα απ' τα βουνά. Κατέβα! Νύχτα μαύρο φορούσα. Σου πάνε τα μαύρα κούκλα μου, σου πάνε! Ο άντρας π' αγαπούσα. Να την εκδηλώθηκε! Τώρα για άλλη είναι πονά. Μπράβο! Είσαι Θεός! Και τώρα η Επιτροπή μας. Αυτό που πήρα και μου άρεσε ήταν η ενέργεια που μετέδιδες μέσα από το... Δηλαδή την ώρα που σε άκουγα σκεφτόμουν ότι πραγματικά είσαι ένα άτομο που χτυπιέται εκείνη την ώρα πάνω στη σκηνή και αυτό το πράγμα ένιωσα και λέω εσύ πρέπει να έρθεις στην ομάδα μου. Θεωρώ ότι οφείλεις να συνεχίσεις. Έχεις πραγματικά μια πολύ ωραία ενέργεια και στο πρόσωπό σου και στο χαμόγελό σου. Αγαπάς πολύ το τραγούδι, βλέπω. Αγαπάς το λαϊκό τραγούδι, από ό,τι κατάλαβα. Το νούμερο 1 Breakfast FM με το Μιχάλη επιστρέφει την Παρασκευή 12 Σεπτεμβρίου.